Γεια χαρά σε όλους, ο Δόρης Ζήρας εδώ, μαθηματικαθάρας.gr και γκιτά ερωτήσεις ερωτήσεις. Επεισόδιο κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Ευχαριστώ πολύ για τη στήριξή σας και τις ερωτήσεις σας. Πάμε να δούμε τη σημερινή ερώτηση. Καλησπέρα, Θοδωρή. Δεν γνωρίζω αν έχει δείξει σε κάποιο άλλο βίντεο γιατί αυτό το θέμα. Θα ήθελα να ρωτήσω πόσο συχνά είναι καλό να μαθαίνει κάποιος νέα leaks. Για να προχωρήσει κάποιος σε καινούριο leak, καλό είναι να έχει φτάσει στα BPM που θέλει, ότι leak ήδη κάνει εξάσκηση, ή καλύτερα είναι να βλέπεις όσα μπορείς για εμπλουτισμό λεξιλογίου. Πολλές φορές με πιάνει να θέλω να δω αρκετά leaks από διάφορες πηγές προς το τέλος της εξάσκησής μου, που στο τέλος καταλήγω να μην συγκεντρώνομαι σωστά σε κανένα. Το ίδιο θέμα έχω πολλές φορές και με το τι τραγούδι καινούργιο να μάθω. Σε ευχαριστώ, κρατά συντροφιά εδώ στην Αγγλία. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτησή σου και χαιρετήματα στην Αγγλία. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Καταρχάς, το να μαθαίνεις leaks είναι το πιο normal πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος. Και εγώ αυτό κάνω όταν θέλω να εμπλουτίσω όχι μόνο το λεξιλόγιο μου, ακόμα και την τεχνική μου. Τι κάνω, παίρνω λυκάκια τα οποία μου αρέσουν, μου φαίνονται φλάσι και τα μαθαίνω, τα αναλύω και τα ενσωματώνω στο παίξιμό μου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό έχει δύο σκέλη. Πρώτα το πρακτικό, δηλαδή να μπορέσουν τα δάχτυλά μου να καταλάβουν αυτό το leak, όλος ο οργανισμός μου να αποδεχτεί το leak για να μπορέσω να το αποδώσω ρυθμικά, μελωδικά και να ακουστούν νότες καθαρές, ιδιαίτερα είναι κάτι απαιτητικό και γρήγορο, και μετά σε δεύτερη φάση να μπορέσω να καταλάβω τι παίζω. Όταν λέω να καταλάβω τι παίζω, τι εννοώ, να ξέρω τι ακόρντα βρίσκονται από πίσω, πρώτον, και να ξέρω τι κλίμακα παίζω και γιατί αυτά τα δύο πράγματα κάνουν interaction μεταξύ τους. Δηλαδή, για να μου προκαλέσει κάτι την προσοχή, σημαίνει ότι πρέπει να έχει κάτι ιδιαίτερο. Τι είναι αυτό το ιδιαίτερο λοιπόν, ποια νότα μπαίνει, με ποια νότα βγαίνει, πόσες νότες παίζει ενδιάμεσα, αν παίζει κάποιες νότες εντός κλίμακας, εκτός κλίμακας, ποιες είναι αυτές, πού τις παίζει, τις παίζει σε ασθενές, σε ισχυρό, είναι 16, είναι τρίχα, είναι 8, είναι πολλά πράγματα αυτά, τα οποία μπορεί να σε ακούγονται πολλά, αλλά αυτά ουσιαστικά είναι ένα κλικ για να που ξέρει, έτσι, τα κάνει σε δευτερόλεπτα αυτά ανάλυση. Οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, σε αυτό που λες, από εκεί πέρα, κάθε πότε πρέπει κάποιος να μαθαίνει καινούργια leak, για μένα, όσο μάθει όσα περισσότερα μπορείς. Και ακόμα και ας μην τα μαθαίνεις καλά. Τι εννοώ. Δηλαδή, είναι ένα leak, να πω τώρα, του Guthrie Govan, έτσι, από το Waves. Αυτό το γρήγορο το που κάνει τα εξάικα, που παίζει μόνος του. Λοιπόν, αυτό είναι καταπληκτικό leak. Ακούγεται εντυπωσιακό, ακούγεται ωραίο, ακούγεται καθαρό. Τι πιο ωραίο λοιπόν για να κάτσω να το βγάλω και να βελτιώσω και την τεχνική μου και να έχω και ένα ωραίο φλάσι γρήγορο leak. Τι κάνω λοιπόν, γκουγκλάρω, κατεβάζω την ταμπλατούρα που υπάρχει τσάμπα, όσο θα υπάρχει ακόμα, και ξεκινάω να το βγάζω. Πόσα μέτρα είναι αυτό το leak, π.χ. 4 μέτρα λέμε. Έτσι. Ξεκινάω λοιπόν 1 μέτρο την ημέρα. Με το μάθω απ' έξω, ξεκινάω μετά με το μετρονόμο. Ξεκινάω από πολύ πολύ χαμηλά. 40%, 45%, 50% και ανεβαίνω όσο πάει. Αν πάει 100, καλώς. Αν βλέπω ότι δεν πηγαίνει άλλο, γιατί υπάρχουν και κάποιοι περιορισμοί, έτσι δεν είμαστε όλοι για όλα, σταμάτα εκεί που είναι και άστο στην άκρη. Και μην ασχοληθείς περαιτέρω. Δηλαδή, αν πεις ότι για να το πας από το 40% στο 80%, σου πήρε μια εβδομάδα και μετά για να πάει από το 80% στο 100%, σου πάρει 3 μήνες, γιατί πια όσο ανεβαίνεις τα όρια στενεύουν, σαν την λεμονόκουπα. Συνέχεια τη στίβεις, βγάζει λεμόνι. Τη στίβεις πιο πολύ, βγάζει λιγότερο. Όχι πιο πολύ τη στίβεις, θα βγάζει λιγότερο στο τέλος, γιατί φτάνει στα όρια της. Έτσι και εσύ λοιπόν, σταμάτα. Και μπορείς να το βλέπεις περιστασιακά μια φορά στο τόσο για να δεις, να το υπενθυμίσεις τον εαυτό σου, να το υπενθυμίσεις τα δάχτυλά σου και να δεις και αν μπορεί να πάει λίγο παραπάνω. Οπότε μην κολλάς ένα leak, πήγαινε σε άλλο. Σε άλλο και σε άλλο. Και μπορείς και παράλληλα να έχεις και πολλά leaks να δουλεύεις. Να πεις να δουλεύω 2-3 leaks την ημέρα. Παράλληλα, π.χ. το ίδιο κομμάτι έχει και αυτή η μελωδία. Η ιντερβαλική μελωδία που παίζει με τα διαστήματα είναι πάρα πολύ ωραία γιατί σου δίνει ιδέες πώς να παίξεις τα διαστήματα, πώς να κάνεις string skipping. Οπότε, να, πήρα τώρα το Waves του Govan τυχαία έτσι. Από ένα άλλο αστιαμό, το Trooper. Έτσι. Θέλω να παίξει π.χ. το Trooper το. Τη μελωδία. Αυτή λοιπόν τι κάνεις, πρέπει να βγάζεις το leak πανεύκολα. Το βλέπεις, υπάρχουν εκατοντάδες tutorials. Μετά μαθαίνεις τι κλίμακα είναι, μια Aeolian, τι κουτί παίζει, κουτί 4, τι ακόρντα έχει από πίσω. Βλέπεις με τι picking θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις την πένα, πώς θα είναι πάνω κάτω κλπ. Το λεγκατάκι που παίζει, το vibrato που κάνει σε κάθε φράση. Έτσι. Όλα αυτά τα μαθαίνεις. Σε κάποιους θα πάρει μία μέρα, σε κάποιους θα πάρει 10 μέρες. Δεν έχει καμία σημασία. Έτσι. Και μετά πας στο επόμενο και στο επόμενο και στο επόμενο. Και όλα αυτά να ξέρεις ότι θες δεν θες, μπαίνουν μέσα στο υποσυνείδητό σου. Και θα τα χρησιμοποιήσεις κάποια στιγμή. Και αν δεν τα βγάλεις εσύ, πίστεψέ με, θα βγουν από μόνα τους. Μου έχει τύχει εμένα αυτό το πράγμα να παίζω κάτι και ξαφνικά τσουπ μου βγήκε αυτή η ιδέα. Έτσι. Ή ακόμα μπορεί να μου βγει και κάτι που καν δεν έχω παίξει. Απλά το έχω ακούσει τόσες πολλές φορές
και η ρυθμική του αγωγή, η μελλοντική του αξία έχει εμπεδοθεί μέσα μου, στον οργανισμό μου και μπορώ αυτό το πράγμα τώρα να το βγάλω προς τα έξω. Άρα λοιπόν λες, να βγει στα BPM λοιπόν που είναι. Δεν είναι απαραίτητο. Βγάλω το και πιο αργά. Σημασία έχει να το βγάλεις, να το παίξεις. Αν το παίξεις αργά, κάποια στιγμή θα το παίξεις και γρήγορα. Είναι θέμα χρόνου. Έτσι. Πολλές φορές με πιάνει να θέλω να δω αρκετά licks από διάφορες πηγές και στο τέλος της εξάσκησής μου και καταλήγω να μην συγκεντρώνομαι. Άμα σου συμβαίνει αυτό, τότε μην το κάνεις. Να μην έκανες τα licks στο τέλος της εξάσκησής σου, κράτα στην αρχή που το μυαλό σου είναι πιο φρέσκο και είσαι και πιο άνετος. Έτσι. Και άμα είναι και πολλά τα licks, δηλαδή αν είναι υπήρχε 20 licks, μείωσε τα. Ασχολήσουμε 2-3 τη φορά για να είναι πιο ορθολογικά διαχειρίσουμε αυτό το πράγμα. Το ίδιο θέμα λοιπόν πλέον έχω και με το τι τραγούδι καινούργιο να μάθω. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία. Απλά ένα lick θα είναι 1, 2, 4 μέτρα, ένα τραγούδι θα είναι και κάποια δευτερόλεπτα μουσικής, ένα τραγούδι θα είναι πολύ μεγαλύτερο. Έτσι. Βέβαια, στο τραγούδι είναι διαφορετικό το πράγμα έτσι, γιατί το lick το μαθαίνεις, το βάζεις στη φαρέτρα σου και το χρησιμοποιείς. Το τραγούδι είναι κάτι πιο πολύπλοκο, δεν είναι ένα λικάκι που έχει συγκεκριμένες νότες που πρέπει να βγάλεις το πιο πιθανό. Το τραγούδι μπορεί να έχει εισαγωγή, να έχει κουπλέ, να έχει ρεφρέ, να έχει αλλαγές και βέβαια μακροπρόθεσμα να θέλει πολύ περισσότερο χρόνο. Μπορεί να υπάρχει και κομμάτι που να σου πάρει 6 μήνες. Γιατί είναι τόσο μεγάλο και τόσο πολύπλοκο, όπου να δυσκολεύεσαι. Έτσι. Οπότε πάλι δεν αλλάζει. Και για να ολοκληρώσω για όλα αυτά, το πιο σημαντικό είναι η οργάνωση. Μην πηγαίνεις βουρ στον πατσά, δηλαδή πάμε να τα βγάλουμε όλα σε μια μέρα. Δεν γίνονται αυτά. Εφόσον είναι κάτι το οποίο σε εξητάρει, το πιο πιθανό είναι να είναι κάτι δύσκολο, κάτι απαιτητικό. Οπότε θέλει χρόνο, θέλει οργάνωση, να έχεις το εξελάκι σου, το word σου και να σημειώνεις νούμερα, να σημειώνεις τι έπαιξες, πόσο έπαιξες και να δεις ότι σιγά σιγά μα το χτίζεις πέτρα, πολύ πιο σύντομα από ό,τι περιμένεις θα χτιστεί το οικοδόμημα που έχεις στο μυαλό σου και το όραμά σου. Και θα γίνεις και πολύ καλύτερος παίκτης. Αυτά ελπίζω να σε ικανοποιήσει η απάντησή μου και σε ευχαριστώ για την ερώτηση.